Χαίρετε αγαπητοί μας φίλοι. Πάλι μαζί σε μια εκπομπή που θα μας θυμίσει πράγματα από το παρελθόν. Έχουμε μια ιστορία με ένα γέροντα, ένα παπά, ο οποίος μνημόνευε πάρα πολλούς και κοιμημένους. Δηλαδή, πεθαμένους που του έδιναν τα χαρτιά με τα ονόματα, αυτός τα κρατούσε χρόνια και θεώρησε μεγάλο χρέος του και καθήκον να τα σημειώνει και να τα μνημονεύει, τα ονόματα αυτά. Όπως κάνουμε τα μεγάλα Σάββατα, τα Σάββατα που μνημονεύουμε. Ο γέροντας αυτός, ο παπάς, είχε σαν κύριο έργο του δηλαδή, πριν από την λειτουργία, να κάθεται ώρες ολόκληρες και να μνημονεύει αυτά τα οποία του είχαν δώσει, τα ονόματα που είχαν δώσει. Δεν φτάνει αυτό, αλλά έπαιρνε και ονόματα από ιστορικά πράγματα που διάβαζε, δηλαδή έπαιρνε τους Βυζαντινούς αυτοκράτορες και τις αυτοκρατόρισες, έπαιρνε άλλους ανθρώπους που είχαν πολεμήσει, παραδείγματος χάρη, το 21, ήρωες του 21, ήρωες μαχών που είχαν πέσει τα παιδιά των μαχών για την Ελλάδα, για την πατρίδα, και αυτά στα μνημόνευε. Μνημόνευε πολλά πράγματα, και νέους και γέρους και αποθαμένους, όποιοι είχαν πεθάνει και του είχαν δώσει τα ονόματα των αποθαμένων, αυτός τα μνημόνευε. Και έκανε, λέει, 3 ώρες να τα μνημονεύσει, 3 ολόκληρες ώρες καθόταν και μνημόνευε αυτά τα πράγματα. Δηλαδή πήγαινε 3 ώρες πριν στην εκκλησία, από τις 5 το πρωί ή 4 το πρωί, και στις 7 η ώρα άρχιζε τη λειτουργία. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος είχε όμως ένα ελάττωμα, είχε μία αμαρτία. Του άρεσε να πίνει και μια φορά μέθησε. Μέθησε πολύ, έφτασε 5 η ώρα το πρωί και ξαφνικά τεινάχτηκε απάνω και λέει «Πω, πω, έχω να κάνω θεία λειτουργία». Και αυτό τον ανάγκασε να φύγει τρέχοντας να πάει στην εκκλησία. Όπως και όπως μπόρεσε με τη μέθη που είχε, πήγε και έκανε τη λειτουργία, κατάφερε κουτσά στραβά και την έκανε και έβγαλε στο τέλος να κάνει και την Αγία Κοινωνία στους πιστούς, να κοινωνήσει στους πιστούς. Αλλά εκεί δεν τα κατάφερε. Δεν τα κατάφερε γιατί μεγάλη αμαρτία αυτή, του έπεσε η Αγία Κοινωνία και χύθηκε το σώμα και το αίμα του Χριστού κάτω. Βέβαια οι πιστοί έτρεξαν και όσοι μπόρεσαν ήπιαν το περιεχόμενο του σκοποτήριου, του σκοπότηρου, για να μην μείνει το αίμα του Χριστού μας κάτω στο πάτωμα, και μετά έκαψαν εκείνο το σημείο, το καίνε συνήθως με λίγο ενόπνευμα, για να μην μείνει τίποτα ίχνος από το σώμα του και το αίμα του Κυρίου. Αλλά η αμαρτία ήταν μεγάλη. Αυτός μαζεύτηκε σε μια γωνιά της εκκλησίας και έκλαιγε απαρηγόρητος με λυγμούς. Το γεγονός αυτό έφτασε και στα αυτιά του επισκόπου. Ο επίσκοπος ανατρίχιασε όταν τ' άκουσε. Λέει, αυτό δεν το έχω ξανακούσει, δεν έχει ξαναγίνει. Πρέπει ο παπάς αυτός να καθαιρεθεί, και τον ειδοποίησε ότι κοίτα να δεις, σε 3 μέρες θα έρθεις από εδώ να σου πω την απόφασή μου, αν θα σε καθαιρέσω ή όχι. Το βράδυ της δεύτερης ημέρας προς την τρίτη ημέρα, τη νύχτα, ο επίσκοπος είδε ένα φοβερό όραμα. Είδε να τον επλησιάζουν χιλιάδες άνθρωποι, άλλοι με κορώνες και με επίσημα ενδύματα, στρατηγοί, αυτοκράτορες, αυτοκρατόρισες, άνθρωποι του λαού, κόσμος, παιδιά, γυναίκες, άντρες, πάρα πολλοί, χιλιάδες. Τον επερικύκλωσαν και άρχισαν να του λένε με κλάματα, όχι τον παπά αυτό να μην τον καθαρέσεις, αυτός είναι ο παπάς ο δικός μας, να μην τον καθαρέσεις τον παπά αυτό. Συγκλονίστηκε από αυτό το όραμα λοιπόν και όταν ξύπνησε ήταν ιδρωμένος. Μετά από λίγο χτύπησε το κουδούνι και μπήκε ο ιερέας μέσα, ο οποίος ήταν να ακούσει την απόφαση του επισκόπου του. Αν καθαρείται,
του παίρνει δηλαδή την εξουσία της ιεροσύνης, να είναι ιερέας βέβαια, αλλά να μην μπορεί να ιερουργήσει, να μην μπορεί να μπει σε εκκλησία να κάνει το μυστήριο. Αυτό λέγεται καθαίρεση. Και του λέει, κάθισε, του λέει. Ήμουν άτιμος, λέει, από χθες το βράδυ, είχα αποφασίσει να σε καθαιρέσω, γιατί αυτό που έκανες ήταν τρομερό. Αλλά μέσα στη νύχτα, στο όνειρό μου, σε είδα ένα όραμα. Είδα ένα όραμα με πολλούς ανθρώπους οι οποίοι με παρακαλούσαν και μου λέγανε να μην τον καθαιρέσει αυτόν τον ιερέα. Γιατί είναι ο παπάς ο δικός μας. Αυτός είναι ο δικός μας ο παπάς. Και μέσα σε αυτούς ήταν αυτοκράτορες, αυτοκρατόρισες, άνθρωποι, πράγματα και θαύματα. Και συγκινήθηκα, λέει, από αυτό το πράγμα, λέει, από το κλάμα που έκαναν αυτοί οι άνθρωποι για σένα να μην καθαιρεθείς και αποφάσισα να μην σε καθαιρέσω. Αλλά πρόσεξε, δεν θα ξαναπιείς να μεθύσεις και να μπεις μεθυσμένος στην εκκλησία. Δεν θα ξαναμεθύσεις. Μου δίνεις το λόγο σου. Ναι, πάτερ μου, σου δίνω το λόγο. Τότε, λέει, δεν σε καθαρώ. Πήγαινε πίσω και να διαβάζεις 3 ώρες αυτά που διάβαζες και πριν, ώστε να γίνει αυτό που έκανες πριν και πρώτα. Να διαβάζεις τα ονόματα των κεκοιμημένων. Εντάξει, εντάξει. Και έτσι τη γλίτωσε την ποινή ο παππούλης και συμμορφώθηκε, δεν έπινε, αλλά συνέχισε να μελετάει 3 ώρες κάθε πρωί και βέβαια πριν να λειτουργήσει τα ονόματα των κεκοιμημένων που είχαν δώσει όλος εκείνος ο κόσμος. Βλέπουμε λοιπόν ότι η Εκκλησία έχει φιλάνθρωπη διάθεση. Γιατί? Διότι αυτό που έκανε ο παπάς αυτός ήταν κάτι το πρωτοφανές. 3 ώρες να διαβάζει ονόματα και κοιμημένων, πεθαμένων δηλαδή, για να συγχωρεθούν από το Θεό. Πράγματι η Εκκλησία μας διαβάζει ονόματα και κοιμημένων. Υπάρχουν Σάββατα που λέγονται ψυχοσάββατα και των κολύβων τα Σάββατα, στα οποία διαβάζεται, ώρες διαβάζουν οι παπάδες μέσα, τα ονόματα που δίνει όλοι οι άνθρωποι της Εκκλησίας. Ο καθένας δίνει τα δικά του ονόματα, των κεκοιμημένων, των δικών του κεκοιμημένων, και αυτά πρέπει να διαβαστούν για να συγχωρεθούν οι ψυχές. Αυτό είναι της Εκκλησίας το θέσπιον. Δηλαδή αυτό που έχουν θεσπίσει οι Οικουμενικές Σύνοδοι και όλοι οι άλλοι οι οποίοι ασχολούνται με τα θέματα αυτά, πατριάρχες, ιερείς, αλλά και μέσα από το Ευαγγέλιο υπάρχει αυτή η γραμμή να κυδεύεται ο άνθρωπος και να διαβάζεται η εξόγουρθος, η ακολουθία του. Δηλαδή η εξόδιος ακολουθία περιέχει μέσα τις ευχές αυτές που διαβάζονται και για όλους τους κεκοιμημένους. Έτσι λοιπόν υπάρχει ο θεσμός αυτός της αναγνώσεως των ονομάτων για αυτούς οι οποίοι βοηθούνται πνευματικά, διότι δεν μπορούν να βοηθηθούν αλλιώς, οι ίδιοι δεν μπορούν να βοηθήσουν τους εαυτούς τους. Έτσι αναγκάζονται οι ζωντανοί να τους μνημονεύουν και να παρακαλούν το Θεό για αυτούς. Έτσι είναι το καθεστώς της Ορθόδοξης Εκκλησίας, να διαβάζονται τα ονόματα των κεκοιμημένων. Και εμείς πολλές φορές όλοι μας έχουμε υποχρέωση να γράφουμε 5, 10, 20, 30 ονόματα όσα νομίζουμε, τα οποία διαβάζουν οι ιερείς στο ιερό προτού αρχίσει η λειτουργία. Έτσι είναι τα καθιερωμένα.